Γεια σας. Καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα ξεκινάμε κατευθείαν να μαγειρέψουμε γιατί έχουμε αργήσει. Λοιπόν, θα κάνω ένα φανταστικό φαγητό που μπορούμε να το τρώμε κάθε μέρα. Πένες αλα κρέμ με φιλέτο, κοτόπουλο και μανιτάρι. Το μυστικό εδώ πέρα σε αυτήν τη συνταγή είναι ότι εγώ βάζω κονιάκ μέσα. Δεν φαντάζεστε πως δένει κρέμα γάλακτος με το κονιάκ. Και βάζω και λίγη μουστάρδα. Ο συνδυασμός που κάνω είναι πάρα πολύ ωραίος, όποτε τις κάνω εξαφανίζονται και έχω καιρό τώρα να κάνω και είπα να τα γευτούμε εδώ πέρα μαζί στην τρελοπαρέα μας. Πριν ξεκινήσουμε το μαγείρεμα θέλω να μου κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί είναι δωρεάν και με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη και αν θέλετε με ακολουθείτε Instagram και Twitter, μου κάνετε follow. Φύγαμε, έχω βάλει τώρα σε μια μεγάλη κατσαρόλα φαρδιά λάδι, ελαιόλαδο. Έχω βάλει full τη φωτιά μου. Και θα βάλω το κοτόπουλο, το μανιτάρι και το σκορδάκι να τσιγαριστούν. Πρώτα αυτά τα υλικά. Και έχω βράσει ήδη και τις πένες μου. Τις πένες τις βράζουμε 2 λεπτά από ό,τι λέει το πακέτο. Γιατί θα αναμειχθούν μέσα και εδώ πέρα τις κρέμες γάλακτος και δεν θέλουμε να είναι πολύ μαλακές, θέλουμε al dente. Φύγαμε. Λοιπόν, βάζουμε το σκορδάκι μας. Τα μανιτάρια, παιδιά, όποιος δεν τρώει μανιτάρια μπορεί να μην τα βάλει, αλλά είναι καταπληκτικά. Δηλαδή οι πένες αλλά κρέμ κοτόπουλο με μανιτάρι είναι ο απίστευτος συνδυασμός. Λοιπόν, θα τσιγαρίσουμε πολύ καλά αυτά, γύρω στα 5 με 7 λεπτάκια και μετά θα ρίξουμε όλα τα άλλα υλικά. Εάν έχετε βράσει, παιδιά, τις πένες σας, θα τις βράσετε πριν ξεκινήσετε το φαγητό. Σε 20 λεπτά αυτό το φαγάκι είναι έτοιμο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο. Το μυστικό σας είπα είναι ότι είναι το κονιάκ και η μουστάρδα στο δικό μου αλα κρέμ που κάνω. Λοιπόν, θα βάλουμε αλατάκι, πιπεράκι, καταβούληση, παιδιά, όσο θέλει ο καθένας. Εγώ άλλο μπαχαρικό δεν θέλω να βάλω μέσα. Φτάνει το σκορδάκι, το λαδάκι, το αλάτι και το πιπεράκι, είναι ακριβώς, δεν θέλουμε κάτι άλλο. Και ανακατεύουμε. Το κοτόπουλο, παιδιά, θέλει ένα καλό τσιγάρισμα. Εντάξει, σας έχω πει ότι είμαι κοτοπουλού και μπορώ να τρώω κάθε μέρα κοτόπουλο. Λοιπόν, θα το αφήσουμε τώρα αυτό γύρω στα 7 με 10 λεπτάκια. Μετά θα έρθω να προσθέσω τα υπόλοιπα υλικά για να γίνει αλα κρέμ. Ωστόσο, θα έχετε βράσει τις πένες σας. Αφού περάσανε 10 λεπτάκια θα προσθέσω όλα τα υλικά μου. Το πρώτο πράγμα που θα προσθέσω είναι το κονιάκ. Μυρωδιές. Δεν υπάρχει ωραίος συνδυασμός, παιδιά, πραγματικά σας μιλάω. Τα υλικά θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής, δίπλα στον τίτλο, κάτω από το βίντεο έχει ένα τριγωνάκι γκρι. Το πατάτε και βλέπετε τα υλικά. Όλα καθαρογραμμένα και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης που πέφτει στο βίντεο. Τη σταματάτε και τη βλέπετε για 18.000 ώρες. Γιατί συνέχεια μου λέτε για τα υλικά. Δεν είναι πουθενά γραμμένα τα υλικά. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα, παιδιά, που κάνετε. Γιατί δεν ακούτε το βίντεο. Λοιπόν, τώρα μην συγχυστώ, πάμε να μαγειρέψουμε. Γιατί με συγχύζετε με αυτά με τα ίδια και τα ίδια. Λοιπόν, αφού βάλαμε το κονιάκ, η μυρωδιά είναι καταπληκτική με το σκόρδο, το μανιτάρι και το κοτόπουλο, θα προσθέσουμε όλα τα υλικά μας. Θα βάλω τη μουστάρδα μου. Εγώ βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού. Ίσα ίσα να σπάσει λίγο την κρέμα γάλακτος. Και βάζω και την κρέμα γάλακτος. Θα ανακατέψω πολύ καλά. Και θα βάλω τώρα το καπάκι μου, θα χαμηλώσω τη φωτιά περίπου στο μισό, δηλαδή στο 5 με 6 και θα το αφήσω το φαγάκι να σιγοβράσει 20 λεπτάκια. Και θα έρθω να προσθέσουμε τις πένες και έχω κρατήσει νερό που έβρασα τις πένες γιατί θα χρειαστεί να ρίξουμε λίγο μέσα να είναι ζουμερές, να μην είναι στοκέ. Οπότε τα ξαναλέμε σε 20 λεπτάκια.
Λοιπόν, αφού πέρασε 1/4 και έχει δέσει κρέμα γάλακτος, τη βλέπετε τι ωραία που είναι, θα ρίξω λίγο ζουμί από τα μακαρόνια που έχω κρατήσει, που έχω βράσει. Δοσολογίες όλα, ξαναλέω, θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης. Και ρίχνω και τις πένες τώρα. Θα τα ανακατέψω πολύ καλά και θα αφήσω να πάρει μία βράση γύρω στα 5 με 10 λεπτά, να αναμειχθούν όλα τα υλικά. Εάν θέλετε βάζετε και τυράκι τριμμένο ή βάζετε από πάνω τριμμένο, ό,τι θέλετε. Εγώ κάποιες φορές βάζω μέσα, κάποιες φορές βάζω από πάνω. Εδώ κοιτάξτε, το όνειρο, δεν υπάρχει παιδιά πιο ωραίο φαΐ από αυτό. Τα έχω ανακατέψει πολύ καλά και έχουν περάσει 5 λεπτά. Εγώ παιδιά τώρα θα ρίξω τυρί μου. Όποιος θέλει δεν ρίχνει, αλλά του πάει. Εγώ έχω γραβιέρα πικάντικη, μπορείτε να βάλετε και παρμεζάνα, κεφαλοτήρι, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, και αφήνω άλλα 5 λεπτά και έρχομαι να τρελαθούμε.